Κάπου στον Πάρνονα, σε ένα από τα πάρα πολλά όμορφα χωριά της περιοχής. Μια ιδιαίτερη σύνθεση ψισταριάς και πάγκων και φούρνου κυκλοθερμικού, όπως τη σκέφτηκε και τη σχεδίασε ο αρχιτέκτονας Σπύρος Τζινιέρης, σε συνδυασμό με τις απαιτήσεις του φίλου μας του Παναγιώτη, που είναι μερακλής στο ψήσιμο. Σε λίγο θα δοκιμάσουμε και την ψισταριά, θα ψήσουμε εδώ πέρα όλοι μαζί παρέα όπως είμαστε, και θα είναι, θα έλεγα, η πρώτη φορά που ψήνουμε αμέσως μετά την εγκατάσταση. Μπορούμε να ψήσουμε 8 σούβλες ταυτόχρονα με σκάρα. Μπορούμε να ψήσουμε 2 ορνιά και 2 κοντοσούβλια ή κοκορέτσια ταυτόχρονα. Κυκλοθερμικός φούρνος, πυρόπλακα στο δάπεδο του φούρνου με πυρόχωμα 3 εκατοστών κάτω από τις πυρόπλακες για μεγάλη θερμοσυσσόρευση. Εδώ ανάβουμε τα ξύλα, υπάρχει πυρότουβλο στο κάτω μέρος για μεγαλύτερη θερμοσυσσόρευση. Ένας μεγάλος πάγκος με έναν νεροχύτη ειδικής κατασκευής για να εξυπηρετεί τις ανάγκες του ψησίματος και τις απαιτήσεις του ψίστη. Και η πρώτη δοκιμή στην ψισταριά εδώ του φίλου μας του Παναγιώτη. Τα πρώτα κοντοσούλια βγήκανε κλασικά, αλάτι ρίγανη μετά το ψήσιμο και λεμόνι φυσικά. Φτάσανε και οι μελιτζάνες. Και μελιτζάνες. Έχουμε πολλά ακόμα να βάλουμε. Θα ψήσουμε και σκάρα. Είπαμε, είναι η πρώτη φορά που ψήνουμε αμέσως μετά την εγκατάσταση με πελάτες μας. Και ψωμί στη σούβλα ετοιμάζει ο Ανδρέας, είναι η σπεσιαλιτέ του, όσο και να φαίνεται παράξενο. Χωρίς τίποτα πάνω. Χωρίς τίποτα, βέβαια. Βάλε μια σούβλα για να πάρει και αποστόλια, παιδιά. Βέβαια, αν είχαμε σκορδέλαιο, θα μπορούσαμε να το είχαμε πασπαλής σκορδέλαιο και να γίνει ένα ωραίο σκορδόψωμο. Από τη φωτιά σερβίρεται απευθείας. Βάλε στο γεωπόνο ποτήρι. Τάσο, έλα. Ψήνουμε, τρώμε σιγά σιγά, γιατί τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Παϊδάκι στη σκάρα πρόβια και μελιτζάνες ακόμα περιστρέφονται. Έχουμε ψήσει διάφορα, τα κοντοσούβλια τα χοιρινά τελειώσανε. Ήταν όλα υπέροχα, μα πάνω απ' όλα υπέροχη ήταν η παρέα με την οποία ψήσαμε μαζί. Γιατί το ψήσιμο, καλή μας φίλη, είναι η επικοινωνία. Και λουκάνικα στη σούβλα. Συνεχίζουμε τα παϊδάκια και τα λαχανικά μας. Μετά από ένα πλούσιο γεύμα με καλή παρέα, η αυλαία κλείνει. Και φυσικά όταν τελειώνουμε το ψήσιμο, κλείνουμε την ψισταριά με το τραπάκι μας, σβήνουν τα κάρβουνα και επαναχρησιμοποιούνται. Καλά ψησίματα, Παναγιώτη. Καλά ψησίματα πάμε.